Ονομάζομαι Ελευθέριος Αντωνίου και είμαι ο πρόεδρος της κατεχόμενης κοινότητας Μάσαρη στην Κύπρο. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με την ευκαιρία της γιορτής του Πορτοκαλιού, όπου πλέον είναι θεσμός για 10 συνεχή χρόνια, στην όμορφη Ρόδο μας, στο διδημοποιημένο μας χωριό Μάσαρη Ρόδου. Εδώ και 10 χρόνια είμαστε σε στενή επαφή και έχουμε υπογράψει σύμφωνο αδελφοποίησης με το ομώνυμο χωριό Μάσαρη Κύπρου, Μάσαρη Ρόδου. Η κατεχόμενη κοινότητά μας, όπου για 42 χρόνια κατέχεται από τον Τούρκο εισβολέα, έχει ταυτότητα και κοινή ιστορία με τα Μάσαρη Ρόδου, αφού η ονομασία ίδια του Μάσαρη, τόσο της Κύπρου όσο και της Ρόδου, μία εκ των εκδοχών της ονοματολογίας είναι από την Αιγυπτιακή λέξη «μας», η οποία σημαίνει συντριβή του ζαχαροκαλάμου, τη ζάχαρη, όπου και στην Κύπρο τεχνίτες και από Κύπροι τεχνίτες στο χωριό μας, αφού την πήραν από τους Άραβες βασικά, εξασκούσαν αυτή την πρακτική ενασχόληση. Εκ των υστέρων και λόγω της Βενετοκρατίας, αρκετοί συμπατριώτες μας κατέληξαν στην περιοχή του Χαράκη, στην περιοχή εκεί έξω από τα σημερινά Μάσαρη, και όπου και μεταλαμβάνευσαν και την τέχνη αυτή μεταξύ άλλων. Όλα αυτά μέσα από τη διοργάνωση του πρώτου επιστημονικού συμποσίου στην Κύπρο όσον αφορά τις σχέσεις Κύπρου και Ρόδου, με την αφορμή της αδελφοποίησης αυτής, διοργανώθηκε το 2012 το επιστημονικό αυτό συμπόσιο, μεταξύ άλλων εκδηλώσεων, συναισθιάσεων, φωτογραφικών εκθέσεων, και όπως είναι και αυτή η εκθεσινή βασικά εκδήλωση που τιμούμε με την παρουσία μας και εμείς στο μόνιμο αυτό χωριό. Το χωριό αυτό, που ακόμα και η ίδια η τοποθεσία του μας θυμίζει ακριβώς το ίδιο κατεχόμενο χωριό μας. Το κατεχόμενο χωριό μας βρίσκεται βυθισμένο μέσα σε πορτοκαλαιώδες και λεμονόδεντρα, στην περιοχή του Μόρφου, πάνω στον ποταμό Σεράχη, πλούσιο υπόγειο πλούτο και διάφορα άλλα μεπτικά είδη, αλλά το κύριο ενασχόλησή μας ήταν τα εσπεριδοειδή. Όλα αυτά μας θυμίζουν τόσο στα παλιά χρόνια όσο και στα σημερινά χρόνια τα δικά μας Μάσαρη και μας δίνουν ταυτότητα και δείχνουμε και εμείς στους νέους μας, στις νέες γενιές, στα νέα προσφυγόπουλα, ότι υπάρχει ταυτότητα, υπάρχει μια συνέχεια στην ελεύθερη Ελλάδα μας, στη Ρόδο μας, και όλο αυτό μας δίνει ένα κουράγιο και μια δύναμη να συνεχίσουμε τον αγώνα μας μέχρι την Άγια Μέρα της επιστροφής. Είμαι ο Χαράλαμπος-Τσάκας, είμαι και εγώ εκ μέρους της κοινότητας του Μάσαρη Μόρφου, που είναι κατεχόμενος σήμερα από τους Τούρκους κατακτητές. Συνηθίζω να έρχομαι κάθε χρόνο στο φεστιβάλ Πορτοκαλιού, ένα φεστιβάλ που το κάνουμε στην περιοχή μας του Μόρφου, και νιώθω σαν να είναι το χωριό μου. Νιώθω πολύ ωραία που έρχομαι στο Μάσαρη της Ρόδου. Πράγματι, όπως είπε και ο Πρόεδρος, είναι το ίδιο ακριβώς τοπογραφικά όπως ήταν το χωριό μας. Γι' αυτό νιώθω σαν να είμαι στο χωριό μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ που μας τιμάτε.